Δεν θες να πρωταγωνιστήσεις? Το σπίτι. Δεξιά θα πάω εγώ, δεξιά θα πάω εγώ, μην αγχώνεσαι. Το σπίτι μου. Ναι. Το ότι μιλάμε τώρα μη σε αποσχολεί. Μπαίνει μετά μουσική, δεν είναι... Η δικιά μας η ομιλία δηλαδή είναι... Μία μέρα φαίνεται η ομιλία και αυτό καμιά φορά δεν το εμφανίζω κιόλας. Αυτό μαζί με τα έπιπλα όπως το βλέπω το δίνεις? Ναι. Ωραία. Τι έγινε σήμερα, όλα τα επιπλωμένα παίρνω. Και καλό και κακό. Ανάλογα τη ζήτηση. Θα έρθω από εκεί μεριά, πρόσεχε μη σε πάρω. Περιμετρικό μπαλκόνι, Εντάξει.